Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Δείτε απόψε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Κίδων. 430 εκατομμύρια ευρώ θα εισρεύσουν στην Κρήτη από τη νέα χρηματοδοτική περίοδο 2014-2020. Συγχαρητήρια για την αξιοποίηση των διαθέσιμων πόρων στην περιφέρεια Κρήτης από την Ευρωπαία Επίτροπο Κορίνα Κρέτσου. Με καλό μάτι βλέπουν κυβέρνηση και Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων την πρόταση Αρναουτάκη για την ανακατασκευή του ΒΟΑΚ. Τι είπε σήμερα από την Κρήτη ο αναπληρωτής Υπουργός Επενδύσεων και ΕΣΠΑ. Πότε θα γίνουν οι επίσημες ανακοινώσεις. Ολοκληρώνεται η συζήτηση επί των προγραμματικών θέσεων της κυβέρνησης στη Βουλή. Τα μεσάνυχτα η ονομαστική ψηφοφορία για την παροχή ψήφου εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση. Δύο νέοι θάλαμοι για θεραπεία με ιόδιο λειτουργούν πλέον στο Παγνί. Το μεσημέρι έγιναν τα επίσημα εγγένεια. Τα πρώτα πυρά εντός του Κοινοβουλίου μεταξύ του Πρωθυπουργού και του Πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας έπεσαν στη Βουλή κατά τη διάρκεια της συζήτησης για τις προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης που βρίσκεται σε εξέλιξη. Ο Ευάγγελος Μεϊμαράκης τόνισε στην ομιλία του πως οι προγραμματικές δηλώσεις δεν έχουν καμία σχέση με τα όσα έλεγε προεκλογικά ο Πρωθυπουργός, υπογραμμίζοντας ότι έπεσαν οι μάσκες 15 ημέρες μετά τις εκλογές. Ενώ ο Αλέξης Τσίπρας απάντησε πως ο Πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας έκανε μια προεκλογική ομιλία λόγω εσωκομματικών εκλογών και πρόσθεσε ότι ο τόπος έχει ανάγκη από σχέδιο, όραμα και αποφάσεις, όχι από προεκλογικές ρητορίες. Η διαδικασία των προγραμματικών δηλώσεων ολοκληρώνεται τα μεσάνυχτα με ονομαστική ψηφοφορία για την παροχή ψήφου εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση. Από όσα έλεγε, τίποτα δεν έμεινε. Ούτε τη 13η σύνταξη έδωσε, αντιθέτως τις μείωσε, σχεδιάζει να τις μοιάσει κι άλλο. Αντί να καταργήσει τον έμφυα και να αυξήσει το αφορολόγητο, εδώ κοντεύει να μας πάρει και τα κλειδιά από το σπίτι και να μπαίνουν μέσα, μάθαμε χθες οι εφοριακοί, να τα βλέπουν όλα, να μπαίνουν. Να μπαίνουνε. Όχι να πηγαίνουν σε πανηγύρια στη Ρόδο και στην Ερμιόνη για να πιάνουν τους μικρούς τους φουκαράδες. Εφόσον θα υπάρχουν στοιχεία, να μπαίνουνε, κύριε Πρόεδρε. Δεν έχει κάνει καμιά αντίρρηση. Αλλά όμως... Όχι, υπερασπίζομαι ότι αντί να χάνουν το χρόνο τους στα πανηγύρια που πήγανε για να πιάσουν εάν έκοψε απόδειξη ή όχι σε ένα πανηγύρι 2 ευρώ, εσείς λέτε ότι ξέρετε καλά τους φοροφυγάδες, στείλτε τους να τα κάνουν. Α, δεν κάνετε τα δε, μόνο τα μεν βλέπω και κάνετε. Μόνο τους φουκαράδες βλέπω και κυνηγάτε. Σε όλους τους άλλους εσείς τους χαϊδεύετε και δήθεν όλοι αυτοί οι ολιγάρχες σας κυνηγάνε και σας υποτιτεύονται. Εδώ είμαστε να τα πούμε. Όμως κύριε Μημαράκη, θέλω να σας υπενθυμίσω. Οι εκλογές γίνανε στις 20 του Σεπτέμβρη και ο ελληνικός λαός απεφάνθη. Και χάσατε με 7,5 μονάδες. Χάσατε πανηγυρικά. Για πρώτη φορά σε αυτόν εδώ τον τόπο γίνανε εκλογές όχι πριν από μια δύσκολη συμφωνία με άλλα να λέμε στα μπαλκόνια και άλλα να υπογράφουμε μετά, αμέσως μετά, με τον ελληνικό λαό να τα γνωρίζει όλα και να επιλέγει με ανοιχτά χαρτιά ποιον θα στηρίξει και να βγάλει τη χώρα από την κρίση. Εγώ δεν έδωσα, δεν έκανα εκλογές για να λύσω το πρόβλημα με το Λαφαζάνι, εσείς το κάνατε. Εμείς θα το λύσουμε εδώ, φιλικά, μια παρέα είμαστε. Και έτσι θα μας αντιμετωπίζετε. Άρα θα μιλάτε πάντα με τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας ανεξαρτήτως του ονόματος και του επιθέτου. Παρακαλώ. Θεωρώ όμως και πολιτικά λάθος να κάνετε τέτοιες αναμίξεις. Κύριε Πρόεδρε, δεν υπάρχει καμία διάθεση ανάμιξης στα σωκοματικά της Νέας Δημοκρατίας. Και θέλω αυτό να το ξεκαθαρίσω. Η παρέμβαση που έκανε ήταν πολιτική παρέμβαση. Αφορούσε το κρίσιμο θέμα του κρέους, την ανάγκη σε αυτό το θέμα να υπάρχει εθνική στρατηγική. Και δευτερευόντως έκανα μια πολιτική κριτική στην ομιλία σας, την οποία χαρακτήρισα προεκλογική. Σε ό,τι αφορά τα εσωτερικά σας, εγώ είμαι υπέρ της άποψης ότι στα κόμματα πρέπει να υπάρχει δημοκρατία εσωκομματική και μπράβο σας και δεν υπάρχει κανένα θέμα που έχετε εσωκομματικές διαδικασίες και εκλογές. Κακώς το εκλάβατε ως ανάμειξη και ήθελα αυτό να το ξεκαθαρίσω. Πάμε να παρακολουθήσουμε ορισμένα χαρακτηριστικά αποσπάσματα και από τις τοποθετήσεις τόσο της κυρίας Γεννήματα όσο και του κυρίου Μιχαλολιάκου από πλευράς πολιτικών αρχηγών στη Βουλή εν ώψη της ψηφοφορίας απόψε τα μεσάνυχτα για την παροχή ψήφου εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση. Αξιοπρέπεια δεν είναι τα μεγάλα λόγια που ανακαλείς την επόμενη μέρα. Κύριε Πρωθυπουργέ, ο ελληνικός λαός με την ψήφο του στις εκλογές σας έδωσε μία δεύτερη ευκαιρία. Μην κάνετε όμως λάθος. Δεν σας έδωσε άφεση αμαρτιών. Δεν ξεκινάτε από την αρχή. Έχετε διανύσει ήδη τα πρώτα χρόνια, τους πρώτους μήνες, τα πρώτα χιλιόμετρα στη διακυβέρνηση. Χιλιόμετρα ιδιαίτερα άγωνα και για τη χώρα και για το λαό.
που οδήγησαν σε όξυνση των προβλημάτων που ήδη υπήρχαν και δημιουργία τεράστιων προβλημάτων που δεν υπήρχαν καν. Η σημερινή Βουλή είναι αποτέλεσμα των εκλογών της 20 Σεπτεμβρίου. Είχε προηγηθεί όμως μία ψηφοφορία για τη συμφωνία της 14ης Αυγούστου, όπου η Νέα Δημοκρατία που σήμερα αποχωρεί, τότε είχε πει ναι, σήμερα λέει όχι. Το θυμήθηκε λίγο αργά. Εάν είχε πει όχι και τότε, ίσως να είχε κερδίσει και τις εκλογές. Η Κρήτη από τη νέα προγραμματική περίοδο 2014-2020 θα υποφεληθεί με περισσότερα από 430 εκατομμύρια ευρώ, ενώ το νησί μέχρι στιγμής έχει απορροφήσει το 90% των κονδυλίων της τελευταίας προγραμματικής περίοδου. Αυτό δήλωσε σήμερα από την Περιφέρεια Κρήτης η Ευρωπαία Επίτροπος Κορίνα Κρέτσου, αρμόδια για θέματα περιφερειακής πολιτικής, μετά την συνάντησή της με τον Περιφερειάρχη Σταύρο Αρναουτάκη. Την ικανοποίησή της για το γεγονός ότι η περιφέρεια Κρήτης έχει καταφέρει αυτή τη στιγμή να βρίσκεται στο 90% της απορροφητικότητας κονδυλίων από το τρέχον ΕΣΠΑ εξέφρασε η Ευρωπαία Επίτροπος Περιφερειακής Πολιτικής. Η κυρία Κρέτσου μάλιστα εξήρε τις προτάσεις που έχουν γίνει από την περιφέρεια Κρήτης ειδικά για την έξυπνη εξειδίκευση, επισημένοντας ότι η περιφέρεια αποτελεί ένα παράδειγμα για τις υπόλοιπες περιφέρειες της χώρας και πρόσθεσε ότι είναι σίγουρη σχεδόν ότι θα καταφέρει να απορροφήσει το σύνολο των κονδυλίων από το τρέχον ΕΣΠΑ. Και να συγχαρώ βεβαίως, διότι η Κρήτη έχει κάνει πολύ καλή χρήση των ευρωπαϊκών κονδυλίων. Η απορρόφηση είναι στο 90% για την τελευταία προγραμματική περίοδο και ελπίζουμε ότι η προγραμματική αυτή περίοδος η τρέχουσα θα ολοκληρωθεί στην ώρα της, εντός της προθεσμίας, χωρίς να χαθούν καθόλου χρήματα. Επισκέφθηκα εχθές ήδη ένα από τα έργα το οποίο υλοποιήθηκε με χρήματα, με χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο Μουσείο της Αγίας Εκατερίνης, και σήμερα θα επισκεφθώ το Ίδρυμα Έρευνας και Τεχνολογίας, που είναι πραγματικά εμβληματικό για την Κρήτη. Η κυρία Κρέτσου έμεινε εντυπωσιασμένη από την επίσκεψή της στο Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας και επεσήμανε ότι η νέα προγραμματική περίοδος δίνει ιδιαίτερο βάρος στην καινοτομία και στην έξυπνη εξειδίκευση και είναι καιρός, όπως είπε, η έρευνα πλέον να περάσει και στην αγορά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό που βλέπω από κοντά αυτό το Ίδρυμα και χαίρομαι που έχουν επενδυθεί εδώ στα εργαστήρια και στις υποδομές αυτού του Ιδρύματος 4 εκατομμύρια ευρώ. Όπως έλεγα και πριν, στην επόμενη προγραμματική περίοδο θα είναι διαθέσιμα περισσότερα από 430 εκατομμύρια. Για μας η έρευνα και η καινοτομία είναι απόλυτη προτεραιότητα και γι' αυτό θέλω να συγχαρώ όλους όσους έχουν εμπλακεί σε αυτό το έργο και σε όσους έχουν συμβάλει ώστε το Ίδρυμα αυτό να καταστεί ένα κέντρο αριστείας για τους φοιτητές, για τους σπουδαστές, για τους ερευνητές. Είναι πολύ σημαντικό βέβαια αυτά που ανακαλύπτονται πάντα να μπορούν να μεταφράζονται σε κάτι πρακτικό και να διοχετεύονται προς την αγορά. Στο Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας βρέθηκε και ο αρμόδιος υφυπουργός για την έρευνα και την τεχνολογία Κώστας Φωτάκης, ο οποίος επεσήμανε την προσπάθεια που θα γίνει από την κυβέρνηση να φτιαχτεί ένα ταμείο αποκλειστικά για την έρευνα και την τεχνολογία, προκειμένου να χρηματοδοτηθούν εκπαιδευτικά ιδρύματα όπως είναι πανεπιστήμια και ΤΕΗ, αλλά και ερευνητικά κέντρα, αλλά και επιχειρήσεις οι οποίες θα αποφασίσουν να επενδύσουν στην έρευνα και την τεχνολογία. Ένα από τα θέματα που εμείς βλέπουμε τώρα στο ερώτημα το οποίο κάνατε, γιατί υπάρχουν πολλά ζητήματα εκεί, ένα από τα θέματα είναι το πώς θα ξεφύγουμε από τη μιζέρια. Και ο τρόπος να ξεφύγουμε από τη μιζέρια είναι καταρχήν η δημιουργία ενός ταμείου που θα είναι αποκλειστικά αφιερωμένο στην έρευνα και την καινοτομία, στη χρηματοδότηση της έρευνας και της καινοτομίας, ενός ταμείου το οποίο θα αποτελείται από δημόσιους πόρους προερχόμενους κατεξοχήν από το ΕΣΠΑ και ιδιωτικούς πόρους προερχόμενους κατεξοχήν από διάφορα χρηματοδοτικά εργαλεία της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων. Αυτό τώρα συζητάμε μέσα με τον Αλέξη Στοχαρίτση, τον υπεύθυνο υφυπουργό για τα ΕΣΠΑ και το συνεργάτη της κυρίας Κρέτσου. Μέσα στις προθέσεις της κυβέρνησης φαίνεται πως είναι να δρομολογηθεί η λύση που προτείνει η Περιφέρεια Κρήτης για την ανακατασκευή του βόρειου οδικού άξονα Κρήτης με χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Όπως αποκάλυψε από το Ηράκλειο, που βρέθηκε σήμερα ο υφυπουργός Δημοσίων Επενδύσεων και ΕΣΠΑ Αλέξης Χαρίτσης, ήδη έχει υπάρξει επαφή του Υπουργείου Υποδομών με τον Περιφερειάρχη Σταύρο Αρναουτάκη, αλλά και με υψηλόβαθμα στελέχη της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, και υπάρχει τόσο η απαραίτητη πολιτική βούληση από την πλευρά της κυβέρνησης, όσο και η αντίστοιχη διάθεση από τους υπόλοιπους εμπλεκόμενους φορείς για να προχωρήσει το project.
Με ιδιαίτερα θετικό μάτι βλέπει η κυβέρνηση την μετατροπή του βόρειου οδικού άξονα σε ένα σύγχρονο αυτοκινητόδρομο με κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων μέσω της πρότασης που έχει γίνει από την περιφέρεια Κρήτης. Αυτό δήλωσε σήμερα ο αρμόδιος υφυπουργός ανάπτυξης για κονδύλια του ΕΣΠΑ Αλέξανδρος Χαρίτσης, επισημένοντας ότι ήδη η συγκεκριμένη πρόταση έχει συζητηθεί με όλα τα συναρμόδια υπουργεία και έχουν ξεκινήσει και οι επαφές με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Εμείς προσπαθούμε να εξετάσουμε σε συνεργασία και με την περιφέρεια της Κρήτης και με το αρμόδιο Υπουργείο Υποδομών Μεταφορών αλλά και με ευρωπαϊκούς πιστωτικούς θεσμούς όλες τις δυνατότητες οι οποίες μας δίνονται για τη χρηματοδότηση του έργου όχι μόνο μέσω του ΕΣΠΑ αλλά και με άλλους μηχανισμούς χρηματοδότησης σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Υπάρχει πρόταση από την περιφέρεια, την έχουμε συζητήσει και με τον κύριο Περιφερειάρχη. Ο κύριος Χαρίτσης επεσήμανε ότι πολύ σύντομα θα υπάρξουν ανακοινώσεις από την κυβέρνηση, επεσημένοντας ότι ο βόρειος οδικός άξονας είναι για την κυβέρνηση ένα έργο υποδομής που δεν αφορά μόνο την Κρήτη. Πολύ σύντομα θα ανακοινωθεί η συνολική μας πρόταση και σε συνεργασία με την περιφέρεια και σε συνεργασία με ευρωπαϊκούς πιστωτικούς θεσμούς για τη χρηματοδότηση αυτού του έργου, το οποίο όλοι αναγνωρίζουμε ως βασική αναγκαιότητα να προχωρήσει στο επόμενο διάστημα. Θα είναι πολύ σύντομα. Θα το δείτε πολύ σύντομα. Δεν θέλω να το προσδιορίσω χρονικά, αλλά πάρα πολύ σύντομα σας λέω είναι ένα έργο υποδομής, το οποίο αποτελεί βασική προτεραιότητα για την κυβέρνησή μας. Ο αρμόδιος υφυπουργός για το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ επεσήμανε ότι γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια και σε συνδυασμό με τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να μην υπάρξουν απώλειες κονδυλίων από το τρέχον ΕΣΠΑ, ενώ πρόσθεσε ότι πολύ σύντομα θα υπάρξουν και οι απαραίτητες προσκλήσεις ενδιαφέροντος για προγράμματα μέσα από τη νέα προγραμματική περίοδο, προγράμματα που θα αφορούν τον εξυγχρονισμό μικρομεσαίων επιχειρήσεων αλλά και τη δημιουργία νέων επιχειρήσεων από αποφύτους τριτοβάθμιων σχολών. Ήδη τρέχουν οι πρώτες προκηρύξεις για προγράμματα που σχετίζονται με την αντιμετώπιση πιεστικών κοινωνικών αναγκών, όπως είναι για παράδειγμα τα προγράμματα για τους παιδικούς σταθμούς και τους αναπληρωτές καθηγητές. Και τις επόμενες ημέρες θα ανακοινώσουμε τα πρώτα προγράμματα που σχετίζονται με την επιχειρηματικότητα. Στο τέλος αυτής της εβδομάδας θα βγουν οι πρώτες προδημοσιεύσεις για προγράμματα επιχειρηματικότητας, τα οποία θα δίνουν και το στίγμα για την επόμενη προγραμματική περίοδο, το οποίο θα βασίζεται σε ενίσχυση ακριβώς νέων επιστημόνων, σε ενίσχυση νεοφυών επιχειρήσεων, σε ενίσχυση δράσεων για την καινοτομία και την νεανική επιχειρηματικότητα, γιατί βασικός στόχος μας στη νέα αυτή προγραμματική περίοδο, θα έλεγα κεντρικός στόχος της πολιτικής μας, θα είναι ακριβώς η ανάσχεση του δυστυχώς καταστροφικού τα τελευταία χρόνια για την ελληνική οικονομία ρεύματος του λεγόμενου brain drain, της φυγής δηλαδή στο εξωτερικό των καλύτερων μυαλών της ελληνικής οικονομίας. Δείτε κυρίες και κύριοι στη συνέχεια του δελτίου μας. Δρομολογούν όλες τις αγορές με πιστωτικές κάρτες. Πρώτη προτεραιότητα για την κυβέρνηση το πλαστικό χρήμα. Ευνηδιαστικούς ελέγχους στα πρότυπα της Γερμανίας με εφόδους της εφορίας χωρίς εισαγγελική εντολή σε επιχειρήσεις και στα σπίτια που χρησιμοποιούν φορολογούμενοι ως επαγγελματική έδρα για το κτύπημα της φοροδιαφυγής θέτει σε εφαρμογή η κυβέρνηση. Οι έλεγχοι θα γίνονται ανά πάσα ώρα, ακόμη και με τα μεσονύκτια και οι ελεγκτές θα προχωρούν σε κατασχέσεις πάσης φύσεως φορολογικών στοιχείων. Εφόδους της εφορίας και μάλιστα με διαδικασίες εξπρές χωρίς προηγούμενη εισαγγελική εντολή στα πρότυπα των γερμανικών υπηρεσιών αναμένεται να εισάγει το Υπουργείο Οικονομικών όπως ανέφερε ο Τρίφων Αλεξιάδης. Η πρακτική που αποκάλυψε μεγάλα σκάνδαλα στο παρελθόν στη Γερμανία έρχεται και στην Ελλάδα με στόχο να εντοπιστούν αδήλωτα εισοδήματα. Πρότυπό μας είναι οι έλεγχοι που έγιναν στη Γερμανία όταν ξημερώματα εκατοντάδες ελεγκτές της εφορίας και αστυνομικοί μπήκαν σε μεγάλη επιχείρηση για θέματα φοροδιαφυγής. Τέτοιες σκηνές θα έχουμε στην Ελλάδα, όχι μόνο στη μικρή και στη μεσαία φοροδιαφυγή που είχε το κύριο βάρος των φορολογικών ελέγχων στο παρελθόν, αλλά κυρίως στη μεγάλη, στην επόμενη και στη απλεκόμενη. Οι έλεγχοι θα γίνονται ανά πάσα ώρα, ακόμα και με τα μεσονύχτια, και οι ελεγκτές θα προχωρήσουν σε κατασχέσεις φορολογικών στοιχείων όπως ταμιακές μηχανές, τιμολόγια, δελτία παροχής υπηρεσιών και άλλα. Δεν υπάρχει περίπτωση να ανεχθούμε εμείς λογικές και καταστάσεις όπως αυτό που έγινε χτες στη Φλόρινα, οι ελεγκτές να συλλαμβάνονται
επειδή κάναν τη δουλειά τους και πιάσανε μαϊμούτα αμιακή μηχανή και να παραπέμπονται στο πειθαρχικό όταν όλος ο έλεγχος έγινε παρουσία δικαστικών αστυνομικών οργάνων. Εγώ θα ζητήσω από τους αρμόδιους υπουργούς να υπάρχει πλήρη διέλευκαση της ευθύς η όλης υπόθεσης. Αυτά τελειώσανε. Παράλληλα, προωθείται νομοθετική ρύθμιση έτσι ώστε έχουν αδήλωτα εισοδήματα να τα δηλώσουν για να τα σώσουν. Ενώ προωθείται και το νέο περιουσιολόγιο με την καταγραφή κινητών και ακίνητων περιουσιακών στοιχείων, αλλά και συναλλαγών ώστε να μπορεί να διασταυρωθεί η κίνηση ποσών και στη συνέχεια να γίνεται η απαραίτητη σύγκριση με τα δηλωθέντα εισοδήματα. Μάλιστα, σε περίπτωση που αποκαλύπτονται αδήλωτα ποσά, οι εφοριακοί θα έχουν τη δυνατότητα να κάνουν δεσμεύσεις περιουσιακών στοιχείων μέχρι του ύψους των αδήλωτων εισοδημάτων που αποκαλύφθηκαν. Δέχεται μια κριτική η κυβέρνηση και μια επίθεση γιατί υλοποιεί τη φορολογική πολιτική κυρίως που αποφάσισαν και ψήφισαν Πασό και Νέα Δημοκρατία. Και πρέπει εμείς να απολογηθούμε για όλα αυτά τα ζητήματα. Συνεχίζονται οι ομιλίες των πολιτικών αρχηγών στη Βουλή, κυρίες και κύριοι, εν ώψη της απόψινης ψηφοφορίας για την παροχή ψήφου εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση. Αυτή την ώρα στο βήμα βρίσκεται ο επικεφαλής του ποταμίου, ο κ. Σταύρος Θεοδωράκης. Πάμε να παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα της ομιλίας του. Η παραγωγή του φάρμακου να καλύπτει το 50% της κατανάλωσης και όχι το 20% που καλύπτει σήμερα. Για τους αγρότες, κάποια συγκεκριμένα μέτρα. Κατάργηση των ιστορικών δικαιωμάτων και κατανομή της νέας ευρωπαϊκής βοήθειας με βάση την πραγματική παραγωγή, με βάση τα στρέμματα και την καλλιέργεια. Προσέξτε, από τα 2,5 δις που είναι οι επιδοτήσεις με τη μία ή με την άλλη μορφή της Ευρώπης προς τους αγρότες, τα 800 εκατομμύρια τα παίρνουν ιδιοκτήτες γης που δεν είναι κατά κύριο επάγγελμα αγρότες. Αυτοί να φορολογηθούν με 50%, με αντίστοιχη ελάφρυνση των κατά κύριο επάγγελμα αγροτών. Είναι τα ισοδύναμα που ψάχνουμε κατά καιρούς. Μηδενική φορολόγηση των αγροτών, των νέων αγροτών για τα πρώτα 3 χρόνια και αφορολόγητο για τα αγροτικά εισοδήματα σε αναλογία των κανόνων που ισχύουν για τους μισθωτούς. Αλλάζουμε θέμα. Ένα ολοκληρωμένο σχέδιο για την αύξηση των συναλλαγών με πλαστικό χρήμα και την καταπολέμηση της φοροδιαφυγής θέτει σύντομα σε εφαρμογή το Υπουργείο Οικονομικών. Το σχέδιο περιλαμβάνει 8 παρεμβάσεις και στοχεύει στο να περάσουν μέσω του τραπεζικού συστήματος όσο το δυνατόν περισσότερα εισοδήματα. Να δώσει τέλος στο ζεστό χρήμα ώστε να πατάξει σημαντικά τη φοροδιαφυγή και να συμβάλλει με το πλαστικό χρήμα στην κατακόρυφη αύξηση των εσόδων επιχειρεί το Υπουργείο Οικονομικών στο Οικονομικό Επιτελείο μέσα από την παντελή επικράτηση της χρήσης πιστωτικών και χρεωστικών καρτών εκτιμούν ότι θα κλείσουν μια μεγάλη πληγή στη μη απόδοση του ΦΠΑ ενώ όπως έχει τονιστεί η συγκυρία των Capital Controls που έχει ήδη προλιάνει το έδαφος μπορεί να αποτελέσει χρυσή ευκαιρία για τη χρήση του πλαστικού χρήματος σε όλες τις καθημερινές συναλλαγές. Πιστεύω ότι είναι ένα μέτρο που θα δώσει αποτελέσματα για τη φοροδιαφυγή αν παταχθεί. Να σκεφτείτε ότι δεν θα έχουμε αυτές τις σκληρές μειώσεις μισθών και συντάξεων. Και πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι ως πολίτες ότι δεν πρέπει να φοροδιαφεύγουμε γιατί είναι και εις βάρος των οικογενειών μας και εις βάρος των παιδιών μας και των μελλοντικών γενεών. Πολύ σωστό το μέτρο. Έτσι. Άρα συμφωνείτε έτσι. Βεβαίως συμφωνώ. Πολύ σωστό το μέτρο. Πλαστικό χρήμα για τη φοροδιαφύγη, σωστό. Το πλάνο για την πλήρη εισαγωγή των πληρωμών μέσω κάρτας είναι ήδη έτοιμο. Και στο Οικονομικό Επιτελείο αναμένουν τις τελικές αποφάσεις για να μπει σε εφαρμογή τους προσεχείς μήνες. Τα μέτρα που περιλαμβάνει το σχέδιο είναι η υποχρεωτική εγκατάσταση συσκευών χρέωση πιστωτικών και χρεωστικών καρτών σε όλες τις επιχειρήσεις και τους ελεύθερους επαγγελματίες που συναλλάσσονται με τους καταναλωτές. Υποχρεωτική πληρωμή με πλαστικό χρήμα συναλλαγών πάνω από ένα όριο, όπως για παράδειγμα τα 50 ευρώ. Η ουσιαστική διατήρηση των περιορισμών στις αναλήψεις μετρητών που ισχύουν σήμερα. Οι φορολογούμενοι δεν θα έχουν τη δυνατότητα να πάρουν περισσότερα μετρητά από ένα όριο και πάνω. Η μείωση του κόστους εγκατάστασης και λειτουργίας συσκευών point of sales για τις επιχειρήσεις και τους επαγγελματίες. Στόχος είναι η απόκτηση συσκευών να χρηματοδοτηθεί από το ΕΣΠΑ και να μειωθούν δραστικά οι προμήθειες ανασυναλλαγή που χρεώνουν οι τράπεζες και σήμερα ανέρχονται ακόμη και στο 2%. Το άνοιγμα ειδικού επαγγελματικού λογαριασμού από όλους τους επαγγελματίες και τις επιχειρήσεις, στον οποίο θα καταντίθενται τα ποσά που εισπράττουν από τη χρέωση καρτών
δυνατόν των μελατών τους, ο λογαριασμός αυτός θα είναι ακατάσχετος για χρέη προς τράπεζες ή ιδιώτες και το μόνο που θα επιτρέπεται θα είναι άμεση παρακράτηση ΦΠΑ από την εφορία. Η σύνδεση στο φορολόγιο του ορίου μόνο με δαπάνες που πληρώνονται μέσω πιστωτικών και χρεωστικών καρτών, οι κληρώσεις ακινήτων για όσους φορολογούμενους πληρώνουν με πλαστικό χρήμα και η παροχή έκπτωσης φόρου από τις δαπάνες λήψη υπηρεσιών από συγκεκριμένους επαγγελματικούς κλάδους, μόνο εφόσον οι σχετικές πληρωμές γίνονται με πλαστικό χρήμα. Συμφωνώ απόλυτα. Και αυτό που άκουσα το πρωί σχετικά με τις αντιρρήσεις των γιατρών, δεν ξέρω γιατί. Γιατί. Τη στιγμή που ακόμα και το μικρότερο κατάστημα, το ψιλικατζίδικο, δέχεται την κάρτα, γιατί να μην, να μην εφαρμοστεί γενικά για όλους. Να σημειωθεί ότι για την προμήθεια των συσκευών Point of Sale στο Υπουργείο Οικονομικών σχεδιάζει να προκηρύξει διεθνή διαγωνισμό προκειμένου να συμμετάσχουν και ξένες τράπεζες. Στο Υπουργείο Οικονομικών θεωρούν ότι με αυτόν τον τρόπο πρόκειται να μειωθεί σημαντικά το κόστος για την αγορά των περισσότερων από 500.000 συσκευών που θα χρειαστούν για να γεμίσει η αγορά από σημεία ηλεκτρονικής χρέωσης. Σε απίστευτες καταγγελίες που ακουμπούν και την προηγούμενη διοίκηση του Υπουργείου Υγείας, προχώρησε ο νέος αναπληρωτής υπουργός Παύλος Πολάκης από το Βήμα της Βουλής. Ο Χανιώτης αναπληρωτής υπουργός υποστήριξε χαρακτηριστικά ότι στον τομέα των προμηθειών το σύστημα της διαφθοράς συνεχίζει να γλεντάει. Προσλήψεις στο χώρο της υγείας, ριζικές αλλαγές στο σύστημα προμηθειών και αναδιοργάνωση του ΕΟΠΗ στο άμεσο χρονικό διάστημα προανήγγειλε από το Βήμα της Βουλής ο αναπληρωτής υπουργός Υγείας Παύλος Πολάκης. Παράλληλα, κατά τη διάρκεια της ομιλίας του για τις προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης, ο αναπληρωτής υπουργός Υγείας προχώρησε σε απίστευτες καταγγελίες για τη διαφθορά στο χώρο της υγείας, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι στον τομέα προμηθειών το σύστημα της διαφθοράς συνεχίζει να γλεντάει. Οι προκάτοχοί μας, αυτό που κάνανε, ήταν με βάση τις μνημονιακές εντολές, και μιλάω για τον κύριο Λοβέρδη, τον κύριο Βορύδη, τον κύριο Γεωργιάδη, έκανα μια οριζόντια περικοπή, κατεβάζοντας στα μέτρα που τους επέβαλαν οι μνημονιακές συμφωνίες αυτό το κόστος, μεταφέροντας ένα μεγάλο βάρος στον ελληνικό λαό που πληρώνει αυξημένες συμμετοχές λόγω και των μειωμένων καλύψεων που υπάρχουν. Όμως δεν ακούμπησαν ούτε μία τρίχα από όλο το σύστημα της διαπλοκής και της διαφθοράς, το οποίο συνεχίζει και γλεντάει ακόμα και σήμερα σε αυτό το χώρο. Ο Παύλος Πολάκης προανήγγειλε μεταξύ άλλων για την πάταξη της διαφθοράς και της εξοικονόμησης πόρων, την πλήρη καταγραφή όλων των υλικών και αντιδραστηρίων, την περιγραφή τεχνικών και ποιοτικών προδιαγραφών για κάθε κατηγορία υλικών, τον καθορισμό τιμής για κάθε κατηγορία προϊόντων, με το εύρος της τιμής να είναι συν πλην 10% της τιμής που έχει στο 50% των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα περιγραφούν αναλυτικές, τεχνικές και ποιοτικές προδιαγραφές για κάθε κατηγορία υλικών από αυτά τα υλικά που λέμε, ούτως ώστε όποιο δεν τα έχει δεν συμμετέχει σε διαγωνισμούς. Όσον αφορά το θέμα των ελλείψεων προσωπικού στα νοσοκομεία, ολοκληρώνεται η διαδικασία για διορισμό γιατρών από προηγούμενες διαδικασίες. Προκηρύχθηκαν 1.990 θέσεις από τον ΑΣΕΠ για να καλυφθούν ανάγκες σε νοσηλευτικό προσωπικό, ενώ στόχος είναι στο τέλος του έτους να προχωρήσει η προκήρυξη για 2.400 θέσεις, εκ των οποίων οι 600 να είναι γιατροί. Αυτή τη στιγμή το σύστημα χρειάζεται άμεση και μαζική αιμοδοσία από προσωπικό. Δεν μπορεί ένα σύστημα το οποίο είναι γερασμένο, το οποίο συνταξιοδοτείται κόσμος λόγω και αυτών που συμβαίνουν στο συνταξιοδοτικό σύστημα, που έχουν απαγορευτεί οι διορισμοί, χρειάζεται προσωπικό, είναι πραγματική ανάγκη αυτή για να μπορέσει να δουλέψει. Την ίδια ώρα, ο Παύλος Πολάκης εκτίμησε ότι το σύστημα δεν θα παρουσιάσει πρόβλημα ρευστότητας το επόμενο διάστημα, ενώ μίλησε για αξιολόγηση και αλλαγές των διοικήσεων στα νοσοκομεία. Δύο νέοι θάλαμοι για θεραπεία ιωδίου εγγενιάστηκαν σήμερα στο Παγνί. Στην αυτή εγκατάσταση θα εξυπηρετούνται όσοι έχουν προσβληθεί από καρκίνο του θυροειδούς, μειώνοντας πλέον στο μισό τον απαιτούμενο χρόνο αναμονής, ενώ την ίδια ώρα ελαχιστοποιείται και η ροή ασθενών που αναγκάζονταν μέχρι σήμερα να ταξιδέψουν στην Αθήνα για το συγκεκριμένο σκοπό. Τα εγγένεια σε δύο θαλάμους ραδιενεργού ιωδίου, οι οποίοι προορίζονται αποκλειστικά για ασθενείς οι οποίοι έχουν καρκίνο στο θυροειδή, έγιναν σήμερα στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ηρακλείου. Ο καρκίνος του θυροειδούς παρουσιάζει μία αλματώδη αύξηση στην Κρήτη, χωρίς μέχρι στιγμής να έχουν γίνει επιδημιολογικές μελέτες. Η λίστα μας ήταν τεράστια. Μιλάμε για λίστα αναμονής περίπου χρονικό περιθώριο 14 μήνες. Οπότε καταλαβαίνετε και μία θεραπεία για καρκίνο θυροειδούς δεν είναι ό,τι πρέπει αυτό. Και τώρα 21 Σεπτεμβρίου μπήκαν τα πρώτα περιστατικά, δύο επιπλέον θαλάμων θωρακισμένων για τη λήψη ραδιενεργού ιωδίου. Ήδη η λίστα μας έχει πάει στον Απρίλιο. Η αύξηση είναι πάρα πολύ μεγάλη. Τώρα δεν ξέρω αν είναι πραγματική ή
Για το λόγο ότι δεν ξέρουμε πού οφείλεται πρώτον. Είναι πολύ παραγωγικά τα αίτια. Μπορεί να είναι είτε η ρήπανση περιβάλλοντος είτε φυτοφάρμακα, αλλά μπορεί να είναι και η ευαισθητοποίηση του κόσμου που πάει και ελέγχεται, που πάει και κάνει εξετάσεις. Η λίστα αναμονής προκειμένου οι ασθενείς να υποβληθούν στις απαραίτητες θεραπείες έφτανε στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ηρακλείου μέχρι και τους 14 μήνες. Ήδη αυτή η λίστα έχει μειωθεί αισθητά. Είναι χαρακτηριστικό ότι μέχρι σήμερα υπήρχαν μόλις 2 ακόμα θάλαμοι, ενώ προγραμματίζεται η δημιουργία 2 ακόμα θαλάμων στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Έτσι, από τα 4 περιστατικά τα οποία νοσηλευόντουσαν την εβδομάδα στο Πανεπιστημιακό, φτάνουμε αυτή τη στιγμή στα 8. Εκεί που όλοι κρινόμαστε ως διοίκηση της υγειονομικής περιφέρειας και τα νοσοκομεία, είναι πραγματικά να διευκολύνουμε την ισότιμη πρόσβαση των πολιτών, να μειώσουμε τις λίστες αναμονής, να τις φτάσουμε σε ένα ασφαλές επίπεδο, αποφεύγοντας και μπορούμε με τα νοσοκομεία μας και ιδιαίτερα το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Κρήτης, αποφεύγοντας και μειώνοντας κίνηση προς την Αθήνα. Η ημερομηνία η οποία του καθορίζεται 4 μήνες μετά την επέμβαση για να υποστεί τη θεραπεία είναι ακριβώς τα όρια τα οποία επιβάλλει ο ειδικός γιατρός ο οποίος θεραπεύει για τον καρκίνο του θυροειδούς ότι θα πρέπει να πάρει το ραδιενεργό ιόδιο μέχρι εκείνη την ημέρα. Επομένως η σπουδαιότητα είναι τρομερή, είναι τεράστια. Θα εξυπηρετεί πάρα πολλοί κόσμος από την Κρήτη αλλά και από τα νησιά που μας έρχονται εδώ για να θεραπευτούν και το νοσοκομείο στο μέσο μιας κρίσης που μας στήσει τα πάντα. Το νοσοκομείο εμφανίζει ένα πρόσωπο που αντί να συρρυκνώνεται και να δημιουργεί προβλήματα στην παροχή υγειονομικής περίθαλψης, βλέπετε ότι αναπτύσσει τμήματα τα οποία βοηθούν τα μέγιστα. Η απόλυτη ανατροπή καταγράφηκε στις εκλογές του Εμπορικού Συλλόγου Χανίων. Η αγωνιστική συνεργασία με επικεφαλής τον Νίκο Βουρλάκη επικράτησε με 3 ψήφους διαφορά του Συνδυασμού Έμποροι των Χανίων, στον οποίο ηγήθηκε ο μέχρι σήμερα πρόεδρος Τάκης Ζερβουδάκης. Αντίθετο ήταν το αποτέλεσμα στην κάλπη της Ομοσπονδίας, όπου πρώτος αναδείχθηκε ο Συνδυασμός Έμποροι των Χανίων. Αλλάζει σελίδα ο Εμπορικός Σύλλογος Χανίων μετά τις εκλογές για την ανάδειξη του νέου Διοικητικού Συμβουλίου. Νικήτρια της εκλογικής αναμέτρησης αναδείχθηκε η Αγωνιστική Συνεργασία Εμπόρων, η οποία πήρε τις περισσότερες ψήφους στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου. Συνολικά ψήφισαν 286 άτομα και η Αγωνιστική Συνεργασία Εμπόρων πήρε 138 ψήφους και 5 έδρες στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, έναντι της παράταξης Έμποροι Χανίων, που πήρε 135 ψήφους και 4 έδρες. Ο Εμπορικός Σύλλογος Χανίων, μετά από πολλά χρόνια, αλλάζει σελίδα. Με ένα συνδυασμό και μια παράταξη που στηρίζει αυτό το συνδυασμό να θέλει να αλλάξει την οτροπία και τη φιλοσοφία αυτού του εμπορικού συλλόγου, να τη στρέψει σε ένα καθαρά συνδικαλιστικό όργανο, από ένα όργανο που για μας και το λέγαμε και πριν τις εκλογές και το λέμε και τώρα, ήταν ένα όργανο που δεν εκπλήρωνε το συνδικαλιστικό του στόχο. Ασχολούνταν με άλλα πράγματα, δεν ασχολούνταν με καθαρά συνδικαλιστικά προβλήματα, που ειδικά αυτές τις μέρες που περνάμε είναι πάρα πολλά και κάθε μέρα βιώνουμε όλοι μας και βλέπετε κι εσείς όλοι ότι τα μαγαζιά το ένα μετά άλλο κλείνουν και δεν κλείνουν γιατί οι άνθρωποι αυτοί δεν ήταν καλοί έμποροι. Υπάρχει μια συγκεκριμένη πολιτική που εμάς δεν μας θέλει τους μικρούς. Οι έμποροι των Χανίων επέλεξαν με μόλις 3 ψήφους διαφορά να αναλάβει τη διοίκηση του Εμπορικού Συλλόγου για τα επόμενα 3 χρόνια ένας κατά δήλωσή του καθαρά κομματικός συνδυασμός που πρόσκειται στην ΠΑΣΕΒΕ. Ένας συνδυασμός που σύμφωνα πάντοτε με τις δηλώσεις των εκπροσώπων του είναι αντίθετο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ας είναι όμως, οι συνάδελφοι αποφάσισαν και εμείς θα σεβαστούμε πλήρως την απόφασή τους αυτή. Δηλώνουμε όμως ότι ως αντιπολίτευση με 4 έδρες θα ασκήσουμε την πρέπουσα κριτική και θα παραμείνουμε στο πλευρό των τοπικών επιχειρήσεων. Τα 9 μέλη του νέου Διοικητικού Συμβουλίου του Εμπορικού Συλλόγου Χανίων αναμένεται να συνεδριάσουν μέσα στο επόμενο 7ήμερο. Τα ονόματα αυτών που προέκυψαν από την εκλογική διαδικασία είναι από την πλειοψηφούσα παράταξη της Αγωνιστικής Συνεργασίας Εμπόρων Νίκος Βουρλάκης, Ιωάννα Μπινιά, Μανώλης Παπαδάκης, Γιώργος Καντιλιεράκης. Στην 5η θέση ισοψήφισαν ο Οικονομάκης Βασίλης, η Περάκη, η Φάκη Γαλάτια, ο Πετράκης Γιώργος και ο Ανεμεριανάκης Κώστας και θα γίνει κλήρωση για το ποιος από τους 4 θα εκλεγεί. Από την παράταξη Έμποροι Χανίων εκλέγονται η Παναγιώτης Ζερβουδάκης, Πάνος Μπαρμπόπουλος, Σταυριανάκια Σημαίνια και Χαραγάλιος Ντίνος. Ο εκπρόσωπος της παράταξης Αγωνιστική Συνεργασία Εμπόρων, Νίκος Βουρλάκης, αναφέρθηκε στους στόχους που έχει η παράταξη για τη στήριξη του εμπορικού κόσμου. Ο βασικός μας στόχος είναι και ο κορμός αυτού του εμπορικού συλλόγου πρέπει να είναι ο μικρός έμπορας και ο αυτοαπασχολούμενος. Αυτόν θέλουμε και να τον φέρουμε στον Εμπορικό Σύλλογο να κάνουμε ένα σύλλογο πάρα πολύ μαζικό, αλλά και με μια άλλη τελείως διαφορετική κατεύθυνση και φιλοσοφία, να βάλουμε μαζί με εμάς αυτόν τον κόσμο να διεκδικήσει πραγματικά τη ζωή του, γιατί από εκεί εξαρτάται και αυτός και η οικογένειά του, από το μαγαζί δηλαδή που έχει.
Πρόεδρος της Ομοσπονδίας Εμπορικών Συλλόγων Κρήτης, Γιώργος Πολιουδάκης, θα είναι ο νέος πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Ρεθύμνου, όπως όλα δείχνουν, ο οποίος μετά από πολλά χρόνια θα αλλάξει χέρια. Η αυξημένη συμμετοχή των συναδέλφων δείχνει πόσο οξυμένα είναι τα προβλήματα του κλάδου. Με δυνατή φωνή όμως μπορούμε πλέον να διεκδικήσουμε πολλά, δηλώνει ο κ. Πολιουδάκης. Ο σημερινός πρόεδρος της Ομοσπονδίας Εμπορικών Συλλόγων Κρήτης, Γιώργος Πολιουδάκης, ήρθε πρώτος σε Σταυρούς στην εκλογική διαδικασία για την ανάδειξη νέου Διοικητικού Συμβουλίου στον Εμπορικό Σύλλογο Ρεθύμνου. Ο ίδιος, μιλώντας για τις προτεραιότητες της νέας διοίκησης, επεσήμανε ότι λόγω του δυσμενούς κλίματος που επικρατεί στον κλάδο, απαιτείται η στήριξη των μικρομεσαίων εμπόρων για να αποφευχθούν στο μέλλον τα λουκέτα επιχειρήσεων. Εμείς κοιτάμε πάντα τι τα προβλήματα αντιμετωπίζει η αγορά, τα οποία είναι γνωστά, είναι αυξημένη φορολογία, είναι η έλλειψη ρευστότητας λόγω των capital controls, είναι η χρηματοδότηση των τραπεζών. Αυτά είναι τα βασικά προβλήματα και φυσικά η μείωση του τζίρου, τα οποία έχουν στα συνέπεια να μην λειτουργεί η αγορά. Οι συνάδελφοι όλοι έχουν φοβερά προβλήματα. Τα λουκέτα, ειδικά τώρα που μπαίνει ο χειμώνας, να είναι πρωτοπυλών και πολλά. Στις εκλογές στον Εμπορικό Σύλλογο Ρεθύμνου, οι υποψήφοι κατήλθαν με ενιαίο ψηφοδέλτιο, με το συνδυασμό ρεθεμιώτικο εμπόριο, συμμετέχουμε και διεκδικούμε. Άξιο αναφοράς είναι ότι πήραν μέρος 303 έμποροι, αυξάνοντας το ποσοστό συμμετοχής στην εκλογική διαδικασία κατά 50% σε σύγκριση με τις προηγούμενες εκλογές. Αυτό δείχνει η μεγάλη συμμετοχή και αυξημένη συμμετοχή των συναδέλφων, ότι στις δύσκολες στιγμές που περνάμε και οικονομικά, οι συνάδελφοι βλέπουν ότι αν οργανωθούμε όλοι μαζί και αποκτήσουμε δυνατή φωνή, μπορούμε να διεκδικήσουμε πολλά πράγματα. Το νέο Διοικητικό Συμβούλιο του Εμπορικού Συλλόγου Ρεθύμνου θα συγκροτηθεί σε σώμα τις επόμενες ημέρες, ενώ στις αρχές Νοεμβρίου αναμένεται να πραγματοποιηθεί ο απολογισμός και οι εκλογές στην Ομοσπονδία Εμπορικών Συλλόγων Κρήτης. Δείτε, κυρίες και κύριοι, στη συνέχεια του δελτίου μας. Συνεχίζονται οι αντιδράσεις των φοιτητών του Πολυτεχνείου Κρήτης για τις τιμές των εισιτηρίων. Δεν βρίσκεται χρυσή τομή με το αστικό κτέλ. Στο νοσοκομείο μεταφέρθηκε 60χρονη γυναίκα που το πρωί έπεσε σε πηγάδι στην περιοχή Καλάθενες Καστελίου. Η επιχείρηση, κυρίες και κύριοι, των πυροσβεστών στέφθηκε με επιτυχία, με την γυναίκα καθ' όλη τη διάρκεια των προσπαθειών απεγκλωβισμού της να έχει τις θεσίες της. Άγιο είχε το πρωί μια 60χρονη από τις Άνω Καλάθενες Κισάμου, η οποία έπεσε μέσα σε πηγάδι 15 μέτρων κάτω από άγνωστες μέχρι στιγμής συνθήκες. Χάρη στην έγκαιρη επέμβαση της πυροσβεστικής υπηρεσίας και μετά από μια μισή ώρα υπεράνθρωπων προσπαθειών των διασωστών, η γυναίκα ανασύρθηκε ζωντανή. Σήμερα στις 7:20 ειδοποιήθηκε η υπηρεσία μας για ένα συμβάν το οποίο συνέβη στην περιοχή Άνω Καλάθενες του Δήμου Κισάμου. Άμεσα στο συμβάν έσπευσε η πυροσβεστική υπηρεσία Κισάμου με 3 οχήματα και 6 άντρες, ένας εκ των οποίων κατέβηκε στο πηγάδι ύψους 15 μέτρων και το οποίο είχε νερό, έδεσε την άτυχη γυναίκα και την κράτησε μέχρι να φτάσει η μεγάλη έξοδος από τα Χανιά. Η μεγάλη έξοδος είναι το ειδικό διασωστικό όχημα το οποίο έχουμε και το οποίο μεταβαίνει σε τέτοιες περιπτώσεις με ειδικά μηχανήματα. Αφού κατέβηκε και δεύτερος διασώστης κάτω στο πηγάδι, δέθηκε η γυναίκα και με ασφάλεια ανεβήκαν και 3 πάνω. Και όπως μάθατε κι εσείς, η γυναίκα είναι καλά στην υγεία της. Η 60χρονη μεταφέρθηκε με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ στο Γενικό Νοσοκομείο Χανίων, με την κατάσταση της υγείας της να μην διατρέχει κανένα κίνδυνο. Όπως γνωρίζετε, και στον κάμπο το δικό μας και στη Σκισάμου και σε πολλά όπου υπήρχε παλιά η άρδευση γινόταν από πηγάδια. Όμως τα πηγάδια ορισμένα τα γνωρίζει ο κόσμος, τα έχει σηματοδοτήσει, τα έχει περιφράξει, είναι δηλαδή. Μπορεί κάποιος να πέσει μέσα, αλλά είναι και ορισμένα πηγάδια τα οποία είναι ελεύθερα και τα οποία δεν τα γνωρίζει ο κόσμος. Και δυστυχώς γύρω από αυτά τα πηγάδια είναι συνέχεια καλαμιώνες και μπορεί κάποιος πολύ εύκολα να πέσει μέσα. Συνιστούμε λοιπόν σε όσους έχουν αυτή την περίπτωση τα πηγάδια αυτά να τα περιφράσουν με δικτυωτά πλέγματα, που να μην είναι προσβάσιμα και να μην κινδυνεύει ο κόσμος. Την ίδια ώρα, την προσοχή των πολιτών για τα δεκάδες ακάλυπτα πηγάδια που υπάρχουν στο νομό, εφιστά ο διοικητής της πυροσβεστικής υπηρεσίας Χανίων Γιάννης Μαραγκάκης, καλώντας τους ιδιοκτήτες τους να τα προφυλάξουν προκειμένου να αποφευχθούν ατυχήματα. Παρέμβαση από το Δημοτικό Συμβούλιο για το θέμα του εισιτηρίου για το αστικό λεωφορείο ζήτησαν οι φοιτητές του Πολυτεχνείου Κρήτης, οι οποίοι διαμαρτύρονται για το αυξημένο αντίτιμο που έχει η μεταφορά τους προς το Πανεπιστημιακό Ίδρυμα. Οι φοιτητές, όπως υποστηρίζουν, από φέτος καλούνται να πληρώνουν 25 ευρώ αντί για 13 για την μηνιαία κάρτα μετακινήσεών τους. Ενώ και η πρόσφατη προσπάθεια που έγινε με τη διοίκηση του μεταφορικού φορέα για την εξέβρεση λύσης δεν έφερε κανένα απολύτως αποτέλεσμα.
Φοιτητές του Πολυτεχνείου Κρήτης βρέθηκαν στο χθεσινό Δημοτικό Συμβούλιο προκειμένου να διαμαρτυρηθούν για τη ραγδαία αύξηση στην τιμή της φοιτητικής κάρτας του αστικού ΚΤΕΛ. Όπως οι ίδιοι φοιτητές επισημαίνουν, η συνολική αύξηση των τελευταίων χρόνων εν μέσω της οικονομικής κρίσης αγγίζει το 92% με αποτέλεσμα να μπαίνει φρένο στις σπουδές τους. Υπήρξε αύξηση στις κάρτες λεωφορείων από τα 13 στα 25 ευρώ, μια αύξηση της τάξης του 92%, που αυτή τη στιγμή οι φοιτητές, η πλειοψηφία των φοιτητών που σπουδάζουν στο Πολυτεχνείο Κρήτης, δεν μπορούν να αντέξουν. Οι εκπρόσωποι των φοιτητών ζήτησαν τη στήριξη του Δημοτικού Συμβουλίου προκειμένου οι αρμόδιοι να αποσύρουν άμεσα την αύξηση και να επανέλθει η τιμή της κάρτας στα περσινά δεδομένα. Η αιτιολόγηση του αστικού ΚΤΕΛ για τον διπλασιασμό σχεδόν της μηνιαίας κάρτας ποια είναι? Είναι ότι εμείς τόσα χρόνια ως ΑΕ μπαίνουμε μέσα, δεν βγαίνει αυτό από τα νούμερα όταν τα λεωφορεία ανεβαίνουν γεμάτα στο Πολυτεχνείο αυτή τη στιγμή και ότι αυξήθηκαν τα δρομολόγια. Από την πλευρά του, ο Δήμαρχος Χανίων Τάσος Βάμβουκας δεσμεύτηκε ότι θα υπάρξει κοινή συνάντηση μεταξύ των εμπλεκόμενων φορέων και της Δημοτικής Αρχής, παρόλο που δεν έχει καμία αρμοδιότητα για το θέμα, προκειμένου να βρεθεί λύση στο ζήτημα. Συμφωνήσαμε μετά από πρόταση δική μου στο Δημοτικό Συμβούλιο, αφενός να βγάλουμε αυτό το ψήφισμα που όλες οι πλευρές ήθελαν και μας πρότειναν οι φοιτητές, συμπαράσταση δηλαδή, και επίσης συμφωνήσαμε να γίνει μια κοινή συνεδρίαση ή μια κοινή συνάντηση του Πρίτανη του Πολυτεχνείου, του ΚΤΕΛ, της Δημοτικής Αρχής και όλων των επικεφαλής των παρατάξεων καθώς και εκπροσώπου των φοιτητών, ούτως ώστε να εξετάσουμε το θέμα και να βρούμε κάποιες λύσεις. Δεν πραγματοποιήθηκε τελικά σήμερα η λαϊκή αγορά της Τετάρτης στην περιοχή των Παχιανών στα Χανιά λόγω των έντονων αντιδράσεων που έχει προκαλέσει η σχετική απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου με την οποία δρομολογείται η μεταφορά της συγκεκριμένης λαϊκής. Η κινητοποίηση είχε προειδοποιητικό χαρακτήρα με τους έμπορους και τους παραγωγούς των λαϊκών αγορών στα Χανιά να κάνουν λόγο για κλιμάκωση του αγώνα τους εάν ο Δήμος επιμείνει στην απόφασή του για χωροθέτηση της λαϊκής Τετάρτης στην οδό Λευκών Ωραίων. Δεν έστησαν τους πάγκους τους σήμερα οι έμποροι και η παραγωγή της λαϊκής αγοράς Παχιανών ως ένδειξη διαμαρτυρίας στην απόφαση του Δήμου να μεταφέρει τη λαϊκή της Τετάρτης από την οδό Μανουσογιαννάκηδων στην Λευκών Ωραίων, δηλαδή στο δρόμο πίσω από την Εκκλησία του Αγίου Νεκταρίου και δίπλα από το 16ο Δημοτικό. Οι επαγγελματίες καταγγέλουν την απόφαση ως παράνομη, αφού όπως λένε πάρθηκε εν αγνίαν τους. Για το λόγο αυτό, χθες πραγματοποίησαν παράσταση διαμαρτυρίας στο Δημοτικό Συμβούλιο, ζητώντας να ισχύσει η αρχική απόφαση της αρμόδιας επιτροπής που χωροθετεί τη λαϊκή στην Μανουσογιαννάκηδων. Πάνω σε αυτό, κάναμε μία αίτηση, έκανα προσωπικά προς το Δημοτικό Συμβούλιο για να ανερθεί η απόφαση αυτή, για πολλούς και διάφορους λόγους. Πρώτος λόγος είναι η πρόσβαση του καταναλωτικού κοινού στο δρόμο αυτό. Και δεύτερον, υπάρχει ένα σχολείο με πάρα πολλούς μαθητές. Τρίτον, είναι ένας δρόμος ο οποίος δεν υπάρχει οικοδόμη, δεν υπάρχει πολυκατοικία. Το χειμώνα είναι σαν να είμαστε στο κολυβητήριο. Δηλαδή, ο βοριάς θα πάρει και ομπρέλες κτλ. Όπως γνωρίζετε, η δουλειά που κάνουμε είναι πάγκους, ομπρέλες κτλ. Πολύ δύσκολη δουλειά. Φέραμε τις αντιρρήσεις μας. Σήμερα ήρθαμε εδώ πέρα κατόπιν Γενικής Συνέλευσης που έγινε χθες στο Εργατικό Κέντρο με απόφαση να μην ανοίξουμε αύριο τη λαϊκή αγορά των Παχιανών. Παρά το ότι υπάρχει αυτή η απόφαση προηγούμενου Δημοτικού Συμβουλίου, εμείς δεχτήκαμε να ξανασυζητηθεί σε επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο και μάλιστα της επόμενης Τετάρτης το συγκεκριμένο θέμα, αλλά θα πρέπει να προηγηθούν όλες εκείνες οι νόμιμες διαδικασίες, ούτως ώστε όποια απόφαση πάρθει να είναι νόμιμη και να μπορέσει να περάσει από τις διαδικασίες της αποκεντρωμένης διοίκησης για να ισχύσει. Σύμφωνα με πληροφορίες που ήρθαν στη δημοσιότητα, η απόφαση αυτή άλλαξε από το Συμβούλιο της Δημοτικής Κοινότητας, το οποίο έκανε δεκτές τις αντιδράσεις κατοίκων της οδού για παρεμπόδιση εισόδου στα σπίτια τους και προβλήματα καθαριότητας. Έτσι, η κοινότητα πρότεινε την οδό Λευκών Ωραίων και στη συνέχεια το Δημοτικό Συμβούλιο έκανε δεκτή την πρόταση. Οι άνθρωποι αυτοί σήμερα δήλωσαν ότι δεν πήγαν καθόλου στην λαϊκή της Τετάρτης και δεν έχουν πρόθεση να πάνε ούτε την άλλη εβδομάδα. Εγώ τους πρότεινα έστω δοκιμαστικά και επειδή δεν μπορεί να συμβεί κάτι διαφορετικό, ισχύει η προηγούμενη απόφαση, την επόμενη Τετάρτη να πάνε και να κάνουν μια δοκιμή. Να δούμε και εμείς και αυτοί εάν αυτός ο χώρος είναι πρόσφορος. Υπάρχουν ζητήματα βέβαια που τίθενται και από τους κατοίκους, διότι διαμαρτύρονται για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν βέβαια με την ύπαρξη μιας λαϊκής κάθε Τετάρτη μπροστά από τα σπίτια τους. Και βεβαίως όλα αυτά είναι δύσκολο να συγκεραστούν πολλές φορές και αυτά τα προβλήματα πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε με πλέμμα κατανόησης και από τις δύο πλευρές. Το θέμα θα τεθεί και πάλι προς συζήτηση την επόμενη Τετάρτη στο Δημοτικό Συμβούλιο Χανίων. Ωστόσο, σε περίπτωση που δεν λυθεί, οι επαγγελματίες θα προχωρήσουν σε δυναμικές κινητοποιήσεις. Αν δεν πάρθει απόφαση άμεσα, δεν θα γίνει μόνο κλείσιμο των λαϊκών, θα έχουμε κινητοποιήσεις δυναμικές, ό,τι είχε γίνει και προ 5 χρόνια. Με άλλες υποθέσεις περί λαϊκών αγορών.
Θα πάμε και πάλι, κυρίες και κύριοι, στη Βουλή. Στο Βήμα βρίσκεται αυτή την ώρα ο Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, ο κ. Δημήτρης Κουτσούμπας. Πάμε να παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα της ομιλίας του. Ένα καπιταλισμό χωρίς εκμετάλλευση, φτώχεια, ανεργία. Οι σύγχρονες δυνατότητες της τεχνολογίας που επιτρέπουν να μειωθεί ο αναγκαίος χρόνος για την παραγωγή εμπορευμάτων αξιοποιούνται από το κεφάλαιο σε βάρος των εργαζομένων της εργατικής τάξης. Απ' τη μια έχουμε τη μεγάλη στρατιά των ανέργων και απ' την άλλη αυξάνει η εκμετάλλευση, η εντατικοποίηση όσων εργάζονται. Η αντιλαϊκή επίθεση για τη στήριξη των κερδών του κεφαλαίου δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, αλλά όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Είτε έχουν, είτε δεν έχουν μνημόνιο. Είτε είναι στην Ευρωζώνη, είτε έχουν εθνικό νόμισμα. Γι' αυτό και εφαρμόζεται σε όλη την Ευρώπη η στρατηγική Ευρώπη 2020. Το που οδηγεί συγκεκριμένα αυτός ο δρόμος και η πολιτική όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων το ξέρουμε πολύ καλά. Οι άνεργοι έχουν ξεπεράσει το 1,5 εκατομμύριο, ενώ στις νεότερες ηλικίες σχεδόν ο ένας στους δύο δεν μπορεί να βρει δουλειά. Αλλάζουμε και πάλι θέμα, κυρίες και κύριοι. Σημαντική αύξηση στις αφίξεις Πολωνών τουριστών στην Κρήτη δείχνουν τα στοιχεία που παρουσιάστηκαν την Τρίτη σε εκδήλωση της Ένωσης Ξενοδόχων και της North Events στο Κέντρο Αρχιτεκτονικής της Μεσογείου. Στη διάρκεια της εκδήλωσης παρουσιάστηκαν επίσης και οι εκθέσεις σε ελληνικό πανόραμα που θα πραγματοποιηθούν στη Στοκχόλμη και τη Βαρσοβία. Σε μια πολλά υποσχόμενη αγορά εξελίσσεται η Πολωνία για την Κρήτη, η οποία καταλαμβάνει πλέον ένα σημαντικό μερίδιο της τουριστικής πίτας. Όπως επισημάνθηκε στη χθεσινή εκδήλωση της North Events και της Ένωσης Ξενοδόχων Χανίων στο Μεγάλο Αρσενάλι, τη φετινή σεζόν καταγράφηκε εντυπωσιακή αύξηση των αφίξεων Πολωνών στο νησί. Φέτος για τα Χανιά έκλεισε με διψήφιο νούμερο και από την Δανία και από τη Φιλανδία και από την Νορβηγία και από τη Σουηδία. Αυτό είναι ένα φανταστικό νούμερο, γιατί όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, υπήρχε μια κρίση, αλλά όλα αυτά αυτή τη στιγμή σταματήσανε και τώρα αυτή τη στιγμή η αγορά αυτή ανεβαίνει κι άλλο. Για την Πολωνία, φέτος φυσικά έχουμε φτάσει γύρω στα 10%. Είναι μια καινούργια αγορά, είναι very promising και πιστεύουμε με καλές δυναμικές και με την έκθεση που θα γίνει θα ξεπεράσει το 12 με 13% την επόμενη χρονιά. Το θετικό αυτό κλίμα αποτυπώνουν οι αριθμοί. Φέτος στα Χανιά έφτασαν 72.000 Πολωνοί τουρίστες, ενώ σε επίπεδο Ελλάδας ο αριθμός των αφίξεων από την Πολωνία έφτασε τις 650.000. Οι εκτιμήσεις σε ορίζοντα τριετίας μιλούν για 1,5 εκατομμύριο αφίξεις. Είναι τέτοιες οι προοπτικές, γιατί μιλάμε για μια χώρα με 30 εκατομμύρια πληθυσμό. Μιλάμε για μια ανερχόμενη μεσαία τάξη που προσπαθούμε εμείς να προσελκύσουμε. Και όπως καταλαβαίνετε, είναι δυσανάλογα τα νούμερα. Αύξηση 8% κατέγραψαν και οι αφίξεις Σκανδιναβών τουριστών στα Χανιά. Όσον αφορά πάντως τους Πολωνούς, δείχνουν ιδιαίτερη προτίμηση στην Κρήτη και συνολικά στην Ελλάδα ως τουριστικό προορισμό, γεγονός που αποδίδεται σε μια σειρά ευνοϊκών παραγόντων. Εκτός από τον ήλιο και τη θάλασσα, που αυτή τη στιγμή είναι ένα μεγάλο κομμάτι, είναι ο τρόπος ζωής μας, είναι η γαστρονομία, είναι άνθρωποι οι οποίοι εξοδεύουν λεφτά, δεν είναι του all inclusive τόσο πολύ και πραγματικά χαίρονται τις διακοπές τους. Αυτό είναι το κυριότερο κομμάτι. Αρέσουν, είναι repeaters, το μεταδίδουν και βασικά αγαπάνε πάρα πολύ την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι η πιο ασφαλής προορισμό που υπάρχει. Αυτό όχι μόνο η Άραβη και η Κράτος και η Ισπανία και η Ιταλία, γιατί έχει διαφορετικά πράγματα εκεί. Και οι Έλληνες ήδη, γιατί οι Πολωνοί τρέσουν οι Έλληνες. Το φιλοξενία που είναι όντως ανοιχτά. Οι θάλασσες που έχει εδώ, παραλίες που έχει εδώ, όλα αυτά μαζί. Το προφίλ του Πολωνού τουρίστα εξαρτάται από την περιοχή του, εξαρτάται από το τι ζητάει. Περισσότερο ζητάει την ιστορία, άρα θα πάει σε μια χώρα η οποία έχει ιστορία. Ζητάει την άνεσή του, δηλαδή μέσα στο ξενοδοχείο θέλει να έχει τις ανέσεις του. Προτιμάει ξενοδοχεία 3, 4 και 5 αστέρων. Και επειδή η οικονομία της Πολωνίας είναι πάρα πολύ ανεβασμένη, είναι πολύ πιο εύκολο γι' αυτό να ταξιδεύει σε σχέση με τα προηγούμενα έτη. Στη διάρκεια της εκδήλωσης, η εταιρεία North Events παρουσίασε την έκθεση Ελληνικό Πανόραμα, που θα διεξαχθεί από 11 έως 13 Δεκεμβρίου στη Βαρσοβία της Πολωνίας, καθώς και την αντίστοιχη έκθεση για τη Σκανδιναβική αγορά, που θα διεξαχθεί από 12 έως 14 Φεβρουαρίου στη Στοκχόλμη. Οικονομικές λύσεις για όλη την οικογένεια περιλαμβάνει η χειμερινή κολεξιόν των καταστημάτων Marks & Spencer. Μέσα από μια ενδιαφέρουσα συλλογή ρούχων και παπουτσιών για τον άνδρα, τη γυναίκα αλλά και το παιδί, η γνωστή φίρμα δίνει χρώμα στο φετινό χειμώνα και σας δίνει με τα πιο όμορφα ρούχα πάντα στις καλύτερες τιμές της αγοράς. I
Καριέρας πολυτέλειας, θηλυκή κομψότητα και εκλεπτισμένη αισθητική ορίζουν τις τάσεις της νέας σεζόν φθινόπωρο χειμώνας 2015. Υγιεινές αποκρώσεις, τα καλοσχηματισμένα πατρών και τα μοντέρνα μοτίβα επιτρέπουν στα πολυτελή υφάσματα και τον σύγχρονο σχεδιασμό να έρθουν στο προσκήνιο, συνθέτοντας μια ποικιλία τάσεων ιδανική για να αναδείξει κάθε γυναίκα. Μέσα από μια σύγχρονη ερμηνεία των κλασικών τάσεων, η νέα συλλογή των Marx Spencer εξερευνά τους αναπάντεχους συνδυασμούς μοτίβων και υφών. Ιδιαίτερη χρωματική παλέτα και οι ισχυρές δόσεις πολυτέλειας με 70s αναφορές αποτελούν στοιχεία κλειδιά της νέας εντυπωσιακής συλλογής των Marx Spencer για τη σεζόν φθινόπωρο χειμώνα 2015 και δίνουν την αφορμή για ένα ταξίδι γεμάτο αυθεντικό στυλ. Δίνοντας έμφαση στα υφάσματα και τις χαλαρές γραμμές, η νέα ανδρική συλλογή των Marx Spencer για τη σεζόν φθινόπωρο χειμώνας χαρακτηρίζεται από μια casual κομψότητα όπου τα statement κομμάτια αποκτούν κυρίαρχο ρόλο για ένα μοναδικό στυλ. Η συλλογή εστιάζει στις κλασικές εμφανίσεις που συνδυάζουν τα έντονα μοτίβα και τις λιτές γραμμές, αποπνέοντας μια εκλεπτισμένη αυτοπεποίθηση. Τα κοστούμια έχουν ανανεωθεί για αυτή τη σεζόν έτσι ώστε να ανταποκρίνονται στην ολοένα και αυξανόμενη τάση για πιο εφαρμοστή γραμμή στους άντρες, ενώ η ιταλική αισθητική γίνεται φανερή, καθώς τα επίσημα κομμάτια συνοδεύονται από μπλούζες πόλο. Οι ειδικό αποχρώσεις στα βλεκτά αλλά και στα ντενίμ μπουκάμισα αντανακλούν μια αβίαστη κομψότητα με κοσμοπολίτικες δόσεις. Η νέα συλλογή παρουσιάζει επίσης statement, αξεσουάρ και παπούτσια. Έμφαση στις λεπτομέρειες, υφάσματα και γραμμές που κολακεύουν προσφέροντας άνεση αλλά και αίσθηση πολυτέλειας. Η επιστροφή στα δρανία αποκτά φέτος περισσότερο στυλ από ποτέ χάρη στην παιδική συλλογή των Marx Spencer που θα αγαπηθεί από μικρούς και μεγάλους, παραμένοντας πιστά στη δέσμευσή τους να προφέρουν το καλύτερο στους καταναλωτές. Τα Marx Spencer παρουσιάζουν μια παιδική συλλογή που θα ξεχωρίσει για τις κομψές προτάσεις που συνδυάζουν την υψηλή ποιότητα με τις πολύ προσιτές τιμές. Η παιδική συλλογή προτείνει για τις πρώτες σχολικές ημέρες πρωτότυπους συνδυασμούς και εμφανίσεις γεμάτες χρώμα και παιχνιδιάρικη διάθεση. Τα άνετα jeans ταιριάζουν άψογα με t-shirts που είναι διακοσμημένα με εφάνταστες στάμπες, ενώ ξεχωρίζουν τα παντελόνια με γεωμετρικά ή floral μοτίβα και τα χαριτωμένα φορέματα για τα κορίτσια που θέλουν πάντα να εντυπωσιάζουν. Στην παιδική συλλογή των Marx Spencer, που είναι ήδη διαθέσιμη στα καταστήματα, θα ανακαλύψετε μοναδικά και διαχρονικά κομμάτια για να δημιουργήσετε ή να εμπλουτίσετε την καρταρόμπα των μικρών μας φίλων εν ώψη της νέας σχολικής και όχι μόνο χρονιάς. Το μοντέρνο βρετανικό στυλ έρχεται κοντά σας σε ποιότητα και τιμές που θα λατρέψετε μόνο στα Marx Spencer. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε και το απόψινο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Κίδων. Μείνετε συντονισμένοι σε εμάς. Ακολουθεί η πρεμιέρα της εκπομπής Εργιάννη στην παράδοση με πρώτο καλεσμένο της, τον Νίκο Ζωηδάκη, το συγκρότημά του. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.